Ελάτε να πάμε στη Χαλκίδα, θα δούμε την εντυπωσιακή νέα γέφυρα και ξεκινάμε την περιήγηση στην πόλη με τα πολλά μνημεία και τη μεγάλη ιστορία. Το βράδυ θα πάμε στην Ανάσταση του Κυρίου μας, τον Ιερό Ναό των Ταξιαρχών, κοντά στο διαμέρισμα που μείναμε. Μετά από το προσκύνημά μας στην Ιερά Μονή του Αγίου Πορφυρίου, φτάνουμε στη Χαλκίδα και σταματάμε στο πάρκινγκ που βρίσκεται πριν τη νέα γέφυρα για να τη θαυμάσουμε από κοντά. Και εδώ βέβαια ο μεγάλος Γεώργιος Παπα-Νικολάου, ο γνωστός εφευρέτης του τεστ ΠΑΠ, του σωτήριου για τις γυναίκες. Και πάμε τώρα να δούμε τη μεγάλη γέφυρα εδώ. Η κρεμαστή, η νέα γέφυρα της Χαλκίδας, ενώνει την Εύβοια με τη Βιωτία, εξοικονομώντας τους οδηγούς κάτι περισσότερο από 7 χιλιόμετρα. Η κατασκευή της νέας καλωδιωτής γέφυρας της Χαλκίδας ήταν ένα στοίχημα με την τεχνολογία και τα φυσικά φαινόμενα. Η κατασκευή του έργου ξεκίνησε τον Μάιο του 1985 και ολοκληρώθηκε το 1993. Η συνολική αξία της ήταν 3,25 δις δραχμές τότε. Το κατάστρωμα της γέφυρας φιλοξενεί 2 μεγάλες λωρίδες κυκλοφορίας, 2 προστατευόμενα πεζοδρόμια και είναι στρωμένο με αντιολισθητική και αντιθορυβική άσφαλτο. Το πάχος του καταστρώματος είναι μόλις 45 εκατοστά και είναι το πιο λεπτό στον κόσμο. Η γέφυρα πλέον ονομάζεται Γέφυρα Γεωργίου Παπα-Νικολάου, προς τιμή του μεγάλου ευιώτη επιστήμονα, γιατρού και ερευνητή. Πολύ κοντά στην υψηλή γέφυρα Ευρύπου, στον οικισμό μικρό βαθύ της Εύβοιας, αντικρίζει κανείς τις τεράστιες εγκαταστάσεις της τσιμεντοβιομηχανίας που λειτουργήσε επί 87 συναπτά έτη, αλλά σήμερα έχει δυστυχώς εγκαταλειφθεί. Το τσιμεντάδικο έκλεισε ως αποτέλεσμα της καταστροφής του κλάδου των κατασκευών στην Ελλάδα. Είχε σταματήσει να παράγει τσιμέντο ήδη από το 2011 και είχαν απομείνει σε αυτό 250 εργαζόμενοι από τους 1000 που ήταν στην αρχή. Το 2013 έκλεισε δυστυχώς οριστικά. Πάμε τώρα στην πόλη της Χαλκίδας. Στο δρόμο περνάμε κάτω από ένα εντυπωσιακό ρωμαϊκό υδραγωγείο και συνεχίζουμε για το κέντρο της πόλης των τρελών νερών. Και μια βόλτα εδώ στο μεγάλο πεζόδρομο με τα μαγαζιά της Χαλκίδας. Βέβαια είναι όλα κλειστά σήμερα.
Και ένα παλιό τζαμί εδώ, εγκατελειμμένο, και είχε μια μικρή εκκλησούρα εδώ πιο κάτω. Ο Άγιος Ελευθέριος είναι, από την ενορία της Αγίας Παρασκευής, και πίσω στο τζαμί έχει κάτι σαν αποθήκη, πρέπει να είναι εκεί, με διάφορα αρχαία, αρχαιοελληνικές κολόνες και τέτοια, και ο μιναρές έχει πέσει βέβαια, δεν υπάρχει, και δίπλα ένα σχολείο, δίπλα στο εκκλησάκι. Και εδώ είμαστε στην παλιά γέφυρα του Ευρύπου. Από εδώ, πριν γίνει υψηλή, περνάγαν όλοι από εδώ για να πάνε στη Χαλκίδα. Και τα νερά εδώ που αλλάζουν κατεύθυνση.
Μεγάλη πόλη είναι. Έχει... Καθαρή. Ναι, καθαρή. Έχει ωραία σπίτια, φαίνεται άνθρωποι. Μεγάλη παραλιακή ζώνη. Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη, η χώρα σαν αρώματα είναι ελθούσε, αλήθως συντονίσου. Χριστός